Καλώς ήρθατε. Σήμερα θα κάνουμε ένα απίστευτο ταξίδι πίσω στον χρόνο. Θα μπούμε, θα λέγαμε, στην κουζίνα του πλανήτη μας για να δούμε τις μυστικές συνταγές με τις οποίες έφτιαξε την ενέργεια που κυριολεκτικά κινεί τον σύγχρονο κόσμο μας. Είναι μια ερώτηση που μοιάζει απλή, έτσι δεν είναι? Πάμε στο βενζινάδικο, γεμίζουμε το ρεζερβουάρ, μια κίνηση σχεδόν μηχανική. Σπάνια όμως καθόμαστε να σκεφτούμε την απίστευτη, τη βαθιά ιστορία που κρύβεται πίσω από κάθε σταγόνα καυσίμου. Και όμως η απάντηση μας πάει εκατοντάδες εκατομμύρια χρόνια πίσω. Και εδώ μπαίνει στο παιχνίδι ο όρος κλειδί, ορυκτά καύσιμα. Τι σημαίνει αυτό στην πράξη? Ότι το πετρέλαιο, το φυσικό αέριο, το κάρβουνο δεν είναι απλώς πέτρες. Είναι κάτι πολύ πιο εντυπωσιακό. Είναι, στην ουσία, αποθηκευμένη ηλιακή ενέργεια. Είναι η ενέργεια του ήλιου που παγίδευσαν αρχαίοι οργανισμοί πριν από αιώνες και αιώνες. Ωραία. Πάμε λοιπόν να δούμε αυτή τη συνταγή. Γιατί πραγματικά για κάθε ορυκτό καύσιμο, είτε είναι υγρό, είτε αέριο, είτε στερεό, η γη ακολούθησε μια πολύ συγκεκριμένη διαδικασία. Και όπως κάθε καλή συνταγή, χρειάζεται και τα σωστά υλικά. Και ποια είναι αυτά τα μαγικά συστατικά? Εδώ τα βλέπουμε. Είναι 3 και είναι απολύτως απαραίτητα. Πρώτον, αδιανόητα πολύς χρόνος. Δεύτερον, τεράστια θερμότητα από τα έγκατα της γης. Και τρίτον, ασύλληπτη πίεση από τα χιλιόμετρα πετρωμάτων που συσσωρεύονται από πάνω. Χωρίς αυτό το τρίπτυχο, απλά δεν γίνεται τίποτα. Ας ξεκινήσουμε λοιπόν με την πρώτη συνταγή, αυτή του πετρελαίου. Και ξέρετε κάτι, η ιστορία εδώ δεν ξεκινάει εκεί που ίσως φαντάζεται κανείς. Στη στεριά, με τους δεινόσαυρους, όχι. Ξεκινάει πολύ, πολύ πιο παλιά. Βαθιά μέσα στους αρχαίους ωκεανούς. Και η πρώτη ύλη δεν είναι τεράστια θαλάσσια τέρατα. Είναι κάτι απείρως μικρότερο, αλλά και ασύγκριτα πιο πολυάριθμο. Μιλάμε για τρισεκατομμύρια μικροσκοπικούς οργανισμούς, πλανκτόν και φύκια που επέπλεαν κοντά στην επιφάνεια της θάλασσας. Η διαδικασία είναι πραγματικά ένα έπος. Σκεφτείτε το, όταν αυτοί οι οργανισμοί πέθαιναν, βυθίζονταν στον πάτο του ωκεανού. Εκεί, σιγά σιγά, καλύπτονταν από στρώματα λάσπης, άμμου και ό,τι άλλο έπεφτε από πάνω. Καθώς θάβονταν όλο και πιο βαθιά, η πίεση γινόταν τρομακτική και η θερμοκρασία ανέβαινε. Και τότε άρχισε το μαγείρεμα. Και τι σημαίνει αυτό το μαγείρεμα με πιο απλά λόγια? Σημαίνει ότι η τρομερή πίεση και θερμότητα έσπασαν την αρχική χημική δομή της ζωής και την ανασύνθεσαν σε κάτι εντελώς καινούριο. Την μετέτρεψαν σε υδρογονάνθρακες. Αυτές οι μακριές, πλούσιες σε ενέργεια αλυσίδες είναι ουσιαστικά οι μπαταρίες που κράτησαν αποθηκευμένη την ηλιακή ενέργεια για εκατομμύρια χρόνια. Μα θα πει κανείς, και το φυσικό αέριο, από πού προέρχεται αυτό? Λοιπόν, η απάντηση είναι σχεδόν με τον ίδιο τρόπο. Είναι σαν τον πολύ στενό συγγενή του πετρελαίου. Έχουν την ίδια συνταγή, τα ίδια ακριβώς υλικά. Η μόνη διαφορά, το πόσο έντονο ήταν το ψήσιμο. Κοιτάξτε πόσο ξεκάθαρο είναι. Αν οι συνθήκες που φτιάχνουν το πετρέλαιο είναι, ας πούμε, σαν να ψήνεις κάτι σε έναν πολύ δυνατό φούρνο, για να φτιαχτεί το φυσικό αέριο πρέπει να ανεβάσεις τη θερμοκρασία και την πίεση ακόμα παραπάνω. Είναι στην κυριολεξία η πιο καλοψημένη εκδοχή της ίδιας ακριβώς πρώτης ύλης. Και φυσικά, επειδή είναι αέριο, είναι πολύ ελαφρύτερο από το υγρό πετρέλαιο. Τι κάνει λοιπόν? Ανεβαίνει προς τα πάνω. Γι' αυτό, βαθιά μέσα στη γη, εκεί που βρίσκουμε πετρέλαιο, πάρα πολύ συχνά, ακριβώς από πάνω του, υπάρχει παγιδευμένο ένα στρώμα φυσικού αερίου. Σαν τον αφρό σε ένα αναψυκτικό που κάθεται πάντα στην κορυφή. Ωραία. Ας αφήσουμε λοιπόν τους ωκεανούς και ας πάμε τώρα σε ένα εντελώς διαφορετικό σκηνικό. Πάμε στη δεύτερη μεγάλη συνταγή της γης, αυτή του κάρβουνου. Και για αυτή τη συνταγή ταξιδεύουμε πίσω σε μια εποχή με απέραντα, υγρά, ελώδη δάση να καλύπτουν ολόκληρες υπήρους. Εδώ λοιπόν η πρώτη ύλη αλλάζει. Δεν έχουμε πια πλανκτόν, έχουμε φυτά. Αλλά όχι όποια και όποια φυτά. Μιλάμε για γιγαντιαία δέντρα και θεόρατες φτέρες, ολόκληρα προϊστορικά δάση που μεγάλωναν και πέθαιναν μέσα σε βάλτους. Και όταν αυτά τα φυτά πέθαιναν, έπεφταν μέσα στο νερό του βάλτου. Και εδώ είναι το μυστικό, το σημείο κλειδί. Το νερό αυτό δεν είχε σχεδόν καθόλου οξυγόνο. Αυτό τι σημαίνει? Σημαίνει ότι τα φυτά δεν σάπιζαν κανονικά. Αντί γι' αυτό άρχισαν να συσσωρεύονται, στρώμα πάνω στο στρώμα, για χιλιάδες χρόνια. Και μετά, όπως και πριν, ήρθε η λάσπη, το χώμα και η πίεση και άρχισε ο μετασχηματισμός.
Και ναι, όπως και με το πετρέλαιο, όσο περισσότερος χρόνος περνούσε και όση περισσότερη πίεση ασκούνταν, τόσο καλύτερο γινόταν το τελικό προϊόν. Γιατί το κάρβουνο δεν είναι ένα και μοναδικό πράγμα. Είναι μια ολόκληρη οικογένεια, θα λέγαμε, με διαφορετικά μέλη, ανάλογα με το πόσο ψήθηκε κάτω από τη γη. Εδώ φαίνεται τέλεια αυτή η εξέλιξη. Στην αρχή έχουμε την τύρφη. Είναι βασικά συμπιεσμένα, μισοαποσυνδεθεμένα φυτά. Δώσε της λίγο παραπάνω πίεση και χρόνο και γίνεται λιγνίτης. Πίεσέ το ακόμα πιο πολύ και έχεις τον γεάνθρακα. Και στο τέλος, κάτω από τις πιο ακραίες συνθήκες θερμότητας και πίεσης, τσουπ, ο ανθρακίτης. Η πιο καθαρή και συμπυκνωμένη μορφή ενέργειας από όλες. Λοιπόν, είδαμε δύο βασικές συνταγές. Μία που ξεκίνησε στη θάλασσα και μας έδωσε το πετρέλαιο και μία που ξεκίνησε στα έλη και μας έδωσε το κάρβουνο. Φαινομενικά διαφορετικές. Κι όμως και οι δύο μοιράζονται ένα κοινό, το πιο σημαντικό, το πιο ασύλληπτο συστατικό απ' όλα. Και δεν είναι ούτε η θερμότητα, ούτε η πίεση. Αυτά κάπως μπορούμε να τα φανταστούμε. Είναι κάτι άλλο. Κάτι που ο ανθρώπινος νους δυσκολεύεται πραγματικά να το συλλάβει. Η ηλιγιώδης, η αδιανόητη κλίμακα του χρόνου που χρειάστηκε για να γίνει όλο αυτό. Εκατοντάδες, εκατομμύρια χρόνια, δεν μιλάμε για χιλιάδες χρόνια, μιλάμε για γεωλογικούς αιώνες. Η ενέργεια που καίμε σήμερα άρχισε να φτιάχνεται μια εποχή που οι Ήπειροι δεν είχαν καν τη μορφή που έχουν σήμερα στον παγκόσμιο χάρτη. Είναι πραγματικά απίστευτο να το σκεφτεί κανείς. Οπότε το μεγάλο συμπέρασμα είναι το εξής. Ζούμε καταναλώνοντας μια ενεργειακή κληρονομιά που η Γη μαγείρευε για εκατοντάδες εκατομμύρια χρόνια. Και αυτό φυσικά μας αφήνει με μια τελική μεγάλη σκέψη. Αν ο πλανήτης μας μπορεί να δημιουργήσει τέτοια τεράστια αποθέματα ενέργειας, έχοντας τόσο πολύ χρόνο στη διάθεσή του, τι άλλο άραγε μπορεί να δημιουργήσει?